Δεν μου λέτε, κυρία μου, πώς λέγεστε? Δωροθέα. Δωροθέα, το επώνυμο. Συναδεινού. Ποιανού Συναδεινού από όλους? Γιώργη. Είναι Συνόδεινου ή Συνάδεινου? Συναδεινού. Πώς λέγεται το πατρικό σου όνομα? Πέτρο Καραγή. Πέτρο Καραγή. Πού ήταν το σπίτι σας? Στην Νορμάλη. Λιάς πώς? Μπασάκος. Λιάς Μπασάκος. Αρετή Μπασάκο. Λιάς Μπασάκος εδώ πέρα. Και αρετή. Και της Αρετή, όχι το Γιώργη. Ναι. Και Αρετή πόσα παιδιά έχετε? 7. Τα ονοματά σας, Ναι. ξέρεις? Πουλίτσα, Βούλα, Αχα. για Δημήτρης, Γιάννης, Άννα. Πολλά. Σήμερα είμαστε στο Μελίγκι. Στο Μελίγκι μάλιστα. Που ερχόμουν και έλεγα Γιώργης Βαρβάρα, Γιώργης Κατίνα, Γιώργης Αρετής, Ανάς Πατακούλας και Μίκης Δωροθέα. Πολλά παιδιά, 110 παιδιά. 110 παιδιά. Είσατε εδώ όλα από τις πατακούλες, είσαμε εδώ χαμό. Ναι. Πώς μου λέει κάτι. Και πηγαίναν σχολείο, 300 παιδιά πηγαίναν σχολείο. Λοιπόν, λέγομαι Κωνσταντογιάννης Παναγιώτης. Το σπίτι της μάνας μου είναι στην Καμάρα της Μαρμής, της Αρπίνας. Εμένα. Λοιπόν, εγώ Ιωάννης Δημακόπουλος ή Καράγιανης, δεν ξέρω καλύτερα. Ή Καράγιανης. Λοιπόν, καλαντής γανώνω από χρόνια, από 10 χρόνια, τη Λακωνία και εδώ της Τρυπόλεως στα χωριά όλα. Τα ξέρω όλα τα χωριά και μετά παίζω και μπουζούκι. Και λαούτο. Το είχα και λαούτο και πήγαινα και σε γάμους, σε πανηγύρια καμιά φορά, σε όλα. Με παρέα και άλλη παρέα. Εντάξει. Με κλαρίνο και με βιολί. Εντάξει. Έλα, Σωτήρη λέγε. Εγώ λέγομαι Μαζαράκος Σωτήριος Η Μάλιος. ή Μάλιος του Μιχαήλ και της Κωνσταντίνας. Τα παιδικά χρόνια Τσοπάνος και μεταξύ αγροφύλακας προτού 5 χρόνια απολύθηκα Και συγγενείς μου. και συγγενής του Μίκη. Δεν είναι. Για Δημακοπούλου. Ή Η Παρατσούκλη. Αφού και προχθές. Ναι. Αργύρι καρέ. Αργύρι Καράγιανη. Ναι, Εντάξει. άλλο τίποτα δεν ξέρω. Εντάξει. Σε έχω πάρει και με το φούρνο. Γι' αυτό είναι το... Εντάξει. στον Καναδά έχει Στο κάνει Καναδά. πολύ. Εγώ πάω στον Το πατρικό σου όνομα πώς λεγότανε? Πυρογάμπρου. Πυρογάμπρο. Γιάννος Γαρταγάνη, το Ναι. Σπαρτί. Σπαρτί. Και τώρα παντρεύτηκα και έχω πάρει τον Καράγιανη. Καράγιανη. Μένουμε εδώ. Έχεις με τους Γιορμαίους. Τον είχα θείο. Θείο. Ήταν αδερφή της μάνας μου, αδερφή της μάνας μου. Η μάνα μου λεγόταν Γιόρμα. Εντάξει. Λέγε. Ονομάζομαι Παναγιώτα Μαζαράκου ή Πότα. Πότα. Είμαι το Γιώργος Φουσιάνη, η Μάμαλη από τα Καλυβάκια. Και έχω παντρευτείς με το Μίκη, η πεθερά μου και η μητέρα του πρώτου ξαδερφάδες. Εμείς είμαστε δεύτερα ξαδερφά. Αυτή τη στιγμή είμαστε στην περιοχή Μελίγκη και εδώ είναι το τεχνικό μας καφενείο. Το καφενείο. Μαζευόμαστε Το καφενείο της Γρενιάς. τα Ματινά, κυρία Αντριάννα, κυρία Ριζότη, όλοι εδώ πέρα. Το πρακτορείο Ρόιτερ είναι εκεί στο τραπεζάκι. Ναι, όχι κουτσοπολιά, ωραία λόγια, λέει, ωραία πράγματα. Καμιά φορά με μενακονόμαστε από το θείο που παίζει το μπουζούκι, μπορεί και να χορέψουμε. Λέγομαι Σπασία Τέτζερη. Η μητέρα μου κατάγεται από τη Στενίτσα και είναι αδελφή του Γιάννη του Καράγιανη. Ο πατέρας μου είναι Μικρασιάτης. Σπούδασε γιατρός και πήρα γιατρό από το Άργος. Καλοκαίρι να έρχονται εδώ πέρα, να αναπλέουν καθαρό αέρα και να βλέπουμε όλο το συγγενολόι. Πρώτα πώς σε λένε? Τζίνα, 10 χρονών. Σου αρέσει η Νίτσα? Κωνσταντογιάννη Σούλα. Κωνσταντογιάννη Σούλα. Πώς λέγεται το πατρικό σου όνομα? Του Καράγιανη, του Γιάννη του Καράγιανη, κόρη. Γιάννη του Καράγιανη, κόρη. Μάλιστα. Και παραθερείς στη Νίτσα. Το επώνυμο? Αντωνακοπούλου. Πώς ήταν το παρατσούκλι? Δημακοπούλου. Δημακοπούλου. Έχεις παρατσούκλι? Καράγιανη. Του Καράγιανη. Καράγιανη. Του Γυρίκου. Του Λυρίκου, αυτό θυμάμαι εγώ. Δεν είμαστε κάτι συγγενείς? Αμέ. Πώς θα λένε τα παιδιά σου? Τον ένα το λένε Γιώργο. Και τον άλλο? Τον άλλο είναι Τάκη. Τάκη. Και Τυφρός. Τι μου κάνεις? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά. Ποια είναι η κυρία δίπλα σου? Από εδώ είναι η κυρία Καστανού. Πώς λέγεται? Είμαι του Λαμπροβέικο, εγώ δεν το ξέρω. Απροβέικο. Η Δωροθέα. Χρόνια. Σταυρό, το επίθετο? Στα Τσαρμπού, Τσαρμπού. Κωνσταντογιάννη. Κωνσταντογιάννη το παντρεμένο ή το πατρικό? Παντρεμένο. Το παντρεμένο. Πού ήταν το σπίτι σας, το πατρικό? Στην Καμάρα. Στην Καμάρα. Στην Καμάρα, παλιά μου η φιλενάδα. Τη θυμάσαι τη Δωροθέα? Μπα, πού να την ξέρω τη Δωροθέα. Πού να την ξέρεις τη Δωροθέα? Την Πέτρανα, την Καραλίνα? Και εκείνη. Και εκείνη.
Και την Αστερία. Και την Αστερία όλες. Και τον Τάκη και τον άλλον, τον Γιάννη. Εντάξει. Τον Μπαρμπαπέτρο. Μπαρμπαπέτρο, Μανουσάκι Α. Δεν μου λες, πώς λέγεσαι? Ναι. Θεοδωριάδου. Ευθυμία Θεοδωριάδου. Ναι, Θεοδωριάδου, του Γιάννη του Καράγιανη αδερφή. Τη Γιάννη Καράγιανη αδερφή. Ναι. Και το παιδάκι δίπλα εκεί πέρα ποιο είναι? Εγγονάκια μου. Γιαννάκη. Ο Γιαννάκης. Ο Γιαννάκης είναι αυτός. Και ο Γιαννάκης και η Τζίνα. Και η Τζίνα. Και Θεοδωριάδου, αυτός ο πάνω ποιος είναι? Ο κύριος Θεοδωριάδης, ο άντρας μου. Και Θεοδωριάδης. Παίζει καλή πρέφα. Βέβαια. Το πουλότο. Και νικάει πάντα. Α, το ξέρει. Νικάει πάντα. Ο Μιχάλης ο Τέτζερης, η κόρη μου η Ασπασία Τέτζερη. Η Ασπασία, κύριε Τέτζερη. Κυρία Τέτζερη, ναι. Ναι. Λοιπόν, εσύ δεν είσαι στεμιτσότης. Εγώ δεν είμαι Ο Τέτζερης. Εγώ δεν είμαι στεμιτσότης. Αλλά. Από το Άργος. Νικολάου Βασιλική Περογάμπρου. Βασιλική Περογάμπρου ήταν το πατρικό σου όνομα. Μάλιστα. Και τώρα Τώρα Βασιλική Νικολάου. Ποιο Νικολάου? Του Γιώργη. Του Γιώργη του Νικολάου. Μάλιστα. Η Δεσποινίδα που είναι δίπλα σου ποια είναι η κυρία? Είναι κόρη μου. Λέγομαι Νικολάου Μαρία, το πατρικό μου. Ηλιοπούλου Μαρία. Ηλιοπούλου. Δεν μου λες, ο νεαρός δίπλα σου? Είναι άνυψός μου. Πώς λέγεσαι? Λέγομαι Ηλίας Περόγα. Ηλίας Περόγαμπρος. Αυτός ο Μόρτης, πώς λέγεται? Πώς λέγεσαι? Λάβρας Περόγα. Πώς? Πώς λέγεσαι? Το όνομά σου? Αγγελική. Αγγελική. Το επίθετο? Ψωμόπουλο. Ψωμόπουλο. Το πατρικό σου όνομα πώς ήτανε? Βασιλόπουλος. Από τη Στεμνίτσα ήταν ή από πού ήτανε? Το Μουλάτσι. Από το Μιλάτσι. Και το παρατσούκλι πώς ήτανε? Αφιόνι, Τούτο ήταν. Αφιόνι, ναι. Παρατσούκλι αυτό. Ναι. Για πού το έβαλες? Αυτό στην μπάρα μου, την Έλ. Πάσα πάνω. Ανηφορίζεις, Στο ακουμώντα στη μάντρα πάντως. Ναι. Άντε, στα καλό, ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ, σας ευχαριστώ παιδιά. Εμείς ευχαριστούμε. Γεια. Λαμπρινής. Λαμπρινή, το επίθετο? Μητροπούλου. Μητροπούλου. Το πατρικό σου πώς ήτανε? Λιγερού. Λαμπρινή Λιγερού. Η κοπέλα δίπλα σου? Δημοπούλου. Πώς? Δημοπούλου Ρίνα. Δημοπούλου. Σαΐνη. Πώς λέγεται ο άντρας σου? Γιώργος. Και πού μένετε? Στεμνίτσα τώρα, στον Κάναδα. Στον Καναδά. Μάλιστα, ήρθαμε για διακοπές. Διακοπές. Εντάξει. Ωραία η Στεμνίτσα, μας αρέσει. Πώς είπαμε? Σαρακινιώτη. Σαρακινιώτη. Ή, πώς το λέγαμε, Γρίβα. Γρίβα. Γρίβας. Θοδωρής ο Γρίβας ο Λεβέντης. Γρίβας. Λίγο κρασάκι. Βέβαια. Από το βιδόνι. Όχι. Όχι. Πάει το βιδόνι. Πάει το βιδόνι. Που χάει 9 βαρέλια είναι. Μια βαρέλια. Για πες μου, ποια είναι δίπλα σου? Ποιος είναι δίπλα σου? Εδώ. Ναι. Η μικρή. Η μικρή είναι. Πώς λέγεσαι? Για ρώτα το όνομά του, Γιώργο. Θεία, πώς λέγεσαι, ρωτάει, πώς λέει το όνομά σου? Το όνομα τούτο ή... Το δικό σου. Κοτσοπούλου. Κουτσοπούλου. Παναγούλα. Παναγούλα. Και τη μάνα σου και τον πατέρα σου? Δημήτρη και Βασίλη. Ναι. Βασιλική. Έτσι. Εντάξει. Ρε πού είναι το Μανουσάκι. Πού είναι το Μανουσάκι, Δωροθέα, ήρθανε φίλοι μου μωρί. Δώσε χαρές. Τότε που ήταν άρρωστος, Ναι. πήγαμε εμείς, εγώ, Γιώργης Σαΐς, Κατσούλας. Ναι. Γεια σου Μπαρμπά. Με την Αγία Φάβα. Έτσι, μπράβο. Αγία Φάβα. Την Αγία Φάβα. Ναι. Εσύ πώς λέγεσαι, κύριε? Εγώ είμαι του Φώτη και της Καλίας, Δημόπουλος. Δημόπουλος. Ναι. Πού μένεις τώρα? Στο Μόντριολ. Στο Μοντρεάλ. Και έχει έρθει στην πατρίδα για ποιο λόγο? Για να φτιάξω μια επιθυμία της μητέρας μου. Το σπίτι. Το σπίτι. Το επίθετό σου? Πώς λέγανε το πατρικό σου όνομα? Κανελόπουλος Χρήστος. Πώς το λέγανε το Χρήστο, Ποια ήταν η φημισμένη φράση που έλεγε ο Παπαχρήστος? Για να μην σε αφήσει. Τι κάνει Παπαχρήστο? Για να μην σε αφήσει. Για να μην σε αφήσει. Αθανασία η κοινό σούλα. Εντάξει. Εγώ από τη λέγουμε Ιωάννης Γιώργανα. Δεν σ' ακούω. Η Ρουμελιώτης Δυνατότερα. και
καταγωγή μου είναι από τις Παπαδάτες του Ξηρομέρου, ο πατέρας μου ήταν, ο οποίος εδώ ήρθε το 1915. Εγώ γεννήθηκα το 1916, έγινα μετά υποδηματοποιός, έμαθα τέχνη του τσαγκάρι, δούλεψε 30 χρόνια τσαγκάρις εδώ μέσα, 30 χρόνια. Επίσης, μετά διορίστηκα από άμεσος δικαστικός επιμελητής. Φτόπλος. Τι δουλειά κάνει, Από τη Βασιλάκη? Στεμνίτσα Αρκαδίας. Είμαι τσαγκάρης και λίγο Γεωργός. Γεωργός. Μεταξία. Μεταξύ, πώς λέγονταν πατρικό σου όνομα? Γιωργαντά. Και από το ελληνικό? Ναι. Έλα εδώ, σε γυρεύει. Σε γυρεύει εδώ. Κάποιος ξένος. Μανουσάκι πες της, Αλφα. Εδώ, γάμο, εδώ. Καλώς την είναι. Πώς σε λένε? Πώς σε λένε θέλω να ακούσω. Κατερίνα. Και το επώνυμό σου? Σαρακινιώτη. Το πατρικό σου πώς λεγότανε? Μαζαράκο. Μαζαράκο. Ο κύριος δίπλας ποιος είναι εδώ? Ο Λεβέντης. Πώς σε λέμε? Κωνσταντίνος. Σαρακινιώτης του Δημητρίου. Σαρακινιώτης. Μανουσάκι Αλφα. Βέβαια. Του Μπούκη της αγοράς. Όχι του Μπούκη της αγοράς. Έχω ένα μυστικό να σου το πω σε ένα, να μην το πει σε κανένα, έτσι δεν έλεγε? Ναι. Αλλά. Εντάξει, θα σε συναντήσω αργότερα στην ταβέρνα να κεράσεις ένα κατοσαράκι. Παραπέρα. Μόλις πήγαμε στο Γρίβα. Στο Θοδωρή Θεάς. Ναι. Ναι. Ο Μίκης. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου Μπαρμπακώστα. Γεια χαρά. Να σε καλά. Και με την νίκη του Σταθόπουλου. Ελένη Καρταγάνη. Ελένη Καρταγάνη. Το πατρικός πώς λεγόταν? Λαγού. Λαγού. Ποιανού? Είναι η Μαριγό. Εσύ πώς λέγεσαι? Χάρης Κλουκίνας. Πώς? Χάρης Κλουκίνας. Τι την έχεις την κυρία εδώ? Γιαγιά. Γιαγιά. Ναι. Εμένα με λένε Σοφία Γιαννοπούλου. Σοφία Γιαννοπούλου. Αυτή δεν σπίνει απάνω σου? Βούλα Καρταγάνη, η κόρη της κυρίας. Η κόρη της κυρίας. Πώς λέγεσαι? Που μόλις φωτογράφησα. Εσύ δεν είσαι ο άντρας της? Ναι. Πώς σε λέμε? Χριστίνη. Εσένα ναι. Εμένα Παναγιώτη Τσαρμπός ρε. Τσαρμπός. Και είμαστε μπροστά του Παραπέτρου του Καραλί, το μαγαζί που ήταν μια φορά. Έτσι? Ναι, ναι. Μαγνητόφωνο του παππούλη. Ποια είναι η κυρία δίπλα σου? Ποια είναι η κυρία δίπλα σου? Πώς λέγεσαι? Χριστίνα Τσαρμπού. Πώς λεγόταν το πατρικό σου όνομα? Δρακοπούλου. Δρακόπουλου, του Καπετάνιου. Καπετάνιο γράφει. Καπετάνιο γράφω, να γράψω? Ναι, ναι, Καπετάνιο. Εντάξει. Πώς? Θεόδωρος Ασημακόπουλος. Θοδωρή, από πού έρχεσαι? Έχουμε από την Αράγουα και πήγα στο χωριό. Από τα πτώματα. Τυρί. Μάλιστα, φρέσκο. Τυρί φρέσκο. Πώς λέγεσαι? Σαρακινιώτης Γεώργιος. Γεώργιος. Το Ιωάννου. Οικοδόμος δεν λες τίποτα, πάρε ξανά. Είσαι ο μόνος εδώ πέρα με τον Βασίλη, Έχουμε μείνει μοναδικοί. Μοναδική. Δεν μου λες ποια είναι η θεία μου εδώ πέρα? Αντιγόνη. Αντιγόνη, το επώνυμό σου? Σαρακινιώτης. Ποιανού Σαρακινιώτη από όλους? Γιάννη. Γιάννη Σαρακινιώτη. Μάλιστα. Πού ήταν το πατρικό σου σπίτι? Ήταν εδώ, από εδώ. Εδώ, δίπλα. Δρακουράνη που λέγαμε? Ναι. Δρακουράνη. Κατάγομαι από τη Σύρνα, αλλά μένω στην Αθήνα. Τι συγγένεια έχετε με τους αυτούς με τον Γιώργο? Ο Γιώργος είναι ανεψιός μου. Ανεψιός σας? Παπά, τι τον είχες, Το Παπαθανάση. Παπαθανάση τίποτα, μόνο το επίθετο. Το Καραλί βέβαια. Καραλί είναι παππούλης μου. Τον Πέτρο. Πέτρο. Πώς λέγεστε? Κοναξί. Πώς? Φωτεινή Κοναξί. Κοναξί. Και έχετε για παραθερισμό εδώ στη Μνήτσα? Μάλιστα. Και όλη φορά εδώ. Αυτή που είναι στην πλευρά πάνω. Α, αυτά είναι ξαδέρφια. Πού, από την Καμάρα? Γιώργη? Η γυναίκα μου είναι από τη Δόξα Γορδινίας. Δόξα Γορδινίας. Ξέρω που είναι, έχω περάσει. Η κοπέλα? Μέσα πώς λέγεσαι? Εμένα με λένε Ευαγγελία Σαρακινιώτη. Πόσο χρόνο είσαι κούκλα? Είμαι 9. Αντιγόνη Σαρακινιώτη και είμαι 12 ετών. 12 ετών. Και ποια είναι ο μας αυτιά από πίσω από τη? Ναι. Α, Και ομοιάζει τον πατέρα της. Θα πάμε στη Στεμνίτσα. Τσέλιγκας. Μάλιστα.
Πόσα κομμάτια έχεις, Νίκο? Έχω καμία 600. Πού τα έχεις τώρα? Θα πάω στην Κνήσα. Στη Γιώργη Μαμή στο χωράφι. Μάλιστα. Εκεί έχεις τρούγκα ή στα κελιά? Έχω από εκεί στα κορίτα. Στα κορίτα. Και κατεβαίνεις καμιά φορά κάτω να πάρεις προμήθειες. Μάλιστα. Προμήθειες. Δεν μου λες, θα έρθει ο Βασίλης κάτω? Δεν μου λες πώς σε λέμε? Μπέλας Αλέξανδρος είμαι εγώ, του Διονυσίου. Του Διονυσίου. Δεν μου λες Αλέκο? Δεν μου είσαι καλός στην πρέφα, στη δηλωτή. Πού είσαι? Στα πάντα, χαρτοπαίχτης. Άριστος. Νικά. Στην αλήθεια λέω. Συνήθως νικάς ή χάνεις? Μάλλον είμαι και τυχερός λίγο. Και λίγο τυχερός. Λίγο τυχερός. Τώρα που περνάω τη ζωή μου να ζήσω και 20-30 χρόνια παραπάνω. Ποια είναι η κυρία δίπλα σου? Ποια είναι η κυρία δίπλα σου? Είμαι από τον αδερφό του. Πώς λεγόταν ο αδερφός του? Πώς λέγεται? Αθανάσιος Μπέλας. Μπέλας. Αλλά, συγγνώμη. Ναι. Αλλά τώρα είμαι σε δεύτερο γάμο. Ναι. Και λέγομαι κυρία Μπούτη. Και αυτός είναι? Ο άνδρας μου. Που είναι και έχει γίνει ελεοχρωματιστής, βλέπω. Εργολάβος είναι. Εργολάβος. Κάνει όλες τις δουλειές. Αλλά σήμερα είσαι. Ελένη Πετροπούλου του Αργυρίου. Παπαργύρη. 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 Το σπίτι του Παπαργύρη εδώ. Η ξαδέλφη μου, η Βενιό, η Καμβίση. Πώς λέγεσαι? Πρώτη μου ξαδέλφη. Καμβίση. Το πατρικό σου όνομα πώς λεγότανε? Παπούλια. Και πού ήταν το σπίτι σας? Απέναντι από το ξενοδοχείο. Απέναντι από του Πέτρου του Καραλί. Απέναντι από του Πέτρου του Καραλί. Ο Πελοπίδας έφυγε. Ο Πελοπίδας είναι αδελφός της. Έφυγε, αδερφός της. Η κυρία εδώ ποια είναι? Η αδελφή μου, Λουκία του Αργυρίου, του Παπαργύρη. Του Παπαργύρη. Αδελφή μου. Και στο πατρικό σπίτι. Βέβαια, στο πατρικό. Στο σπίτι που γεννηθήκαμε. Εντάξει. Πώς λέγεσαι? Γεώργιος Νικολάου. Γεώργιος Νικολάου. Ποια είναι η Νικολάου? Του Αργύρι. Του Αργύρι του Νικολάου. Πώς λέγανε τη μητέρα σου? Αργυρό. Αργυρό. Τι δουλειά έκανε ο πατέρας σου? Μιλωνάς και Καλατζής. Και Καλατζής. Μάλιστα. Πώς λέγεσαι? Γιώργιος Καζάς. Ο γειτονάς μου μια φορά, Γειτονάς μου. Και είμαστε τώρα στο μπαλκόνι του σπιτιού, Στεμνίτσα. Πώς λέγεσαι? Μαρία. Το επίθετό σου? Καζά. Το πατρικό σου όνομα? Καρβελά. Από πού? Δημητσάνα. Από Δημητσάνα. Δημητσάνα. Και πώς λέγεσαι, κούκλα μου? Πώς το όνομά σου? Πες πώς σε λένε. Πώς λέγεται? Δανάη. Δανάη. Το επίθετό της? Ταχταρά. Πασπαρά. Τάχταρα. Εδώ πέρα πώς λέγεται? Ταχταρά Αντίνα. Ταχταρά Αντίνα. Γεννηθεί εδώ. Και εσύ γεννιέσαι με τον Γιώργη το Καζά? Κόρη του. Η κόρη του Γιώργη του Καζά. Και που μένεις τώρα? Αθήνα. Στην Αθήνα. Το λες αυτό γιατί είσαστε στις έκτου παπουτσάδικα, η κορινοτέ εδώ πέρα, παπούτσα. Αυτό είναι διαφήμιση για τα παπούτσα. Ποιος είναι ο κύριος εδώ πέρα? Εδώ, ο Μόρτης. Ένας άλλος κορινιώτης. Κύριος Αθανάσιος του Νικολάου και της Αντωνίας. Το Νικολάου και τον... Πότε θα πάμε να τριγήσουμε? Το Βιδόνι. Ναι. Από εβδομάδα. Από εβδομάδα. Θα πάμε. Έχεις βρει εργάτες? Θα πάμε να βγαίνουμε το λινό. Το λινό πρώτα. Και την πάτωση, το πολύμι κάτω. Όλα. Θα καταδείξουμε. Και μετά θα πάμε να διαλέξουμε στα φύλλα για κρέμασμα. Θα τα φέρουμε και μετά θα πάμε για φύλλα. Δεις πράγμα εδώ να είδεις τι γίνεται. Τάκη, κερδίζεις? Κερδίζεις? Μίλα ρε Τάκη, κερδίζεις δεν σου λέγανε πώς. Εδώ να είδεις τι γίνεται. Βασίλη, ποιος κερδίζει? Ένα, πόσα δείχνει. Ένα θέλω. Πέτρος. Τι έγινε, Θωμά? Πέτρος, εσύ κερδίζεις? Όχι. Θωμάς. Κάνα χαρτιά, άντε. Δεν κάνεις χαρτιά. Ποιος έτσι. Και στάς τα είναι. Ήταν ο Παϊσογιάννης, ο Πάτρος. Τι μία μου. Αν το δει βούλα. Όπως είχα πάρει πρόβληση που έπαιρνε νερό από το καμπαναριό, με τον αριστή το βρετό το γειτονά μου. Παρακολουθείς. Δεν παίζεις απόψε?
Γιάννη, πώς λέγεται το πειθητό σου, Γιάννη? Πώς λέγεται το επώνυμό σου? Το επώνυμό σου πώς λέγεται? Σαρακινιώτης. Κοινός Παντελάρα του. Του Πανταλάρα. Μένως είχα πάει του Νικόλα του Γαρτακάνη το σπίτι. Ναι, λέει πώς λέγεσαι, μου λέει Λαγού. Πιάνουν Λαγού έτσι και έτσι. Τι κάνει Δημήτρη? Καλά. Και όταν έφευγα από εκεί πέρα συνάντησα τον Νικολάκη στον δρόμο. Ναι. Καλά. Πράσινης Γορδινίας. Και το επίθετό σας είναι πώς? Πυρπυρής. Χρήστος. Πότε ήρθατε στη Μνήτσα? 2 χρόνια. Πριν 2 χρόνια. Ποιος είναι ο κύριος που είναι δεξιά σας? Κύριε Σιλολέας. Πώς λέγεσαι? Σιλολέας Δημήτριος. Τι κάνεις? Καλά, εδώ μια χαρά. Φέρνουμε φωτογραφίες. Αυτό το μορφό εδώ πέρα ποιος είναι? Πώς λέγεσαι κύριε? Κονιάρης Χρήστος. Κονιάρης Χρήστος. Πώς λέγανε το πατέρα σου? Γιάννη. Στο μέρος του Γιάννη Κονιάρης. Γιάννη Γιος. Γιάννη Γιος. Χριστά, έχεις παππού το όνομα. Τα μουστάκια του του καλά. Παππού το όνομα. Δεν μου λες, ο κύριος που είναι αριστεράς ποιος είναι? Είναι ο φίλος μου Βασίλης ο Παπαχημώνας. Γεια σου κύριε Παπαχημώνα, γείτονα. Γεια σας, γεια σας. Πώς λέγεσαι? Αυτός βρίσκεται δεξιά μου, Παπαχημώνας Βασίλειος. Πώς λέγεται ο πατέρας σου? Σταύρο. Και το... Είναι και αριστερός ψάλτης της Εκκλησίας. Αριστερός ψάλτης. Έχει πάρει τη θέση του Σταμύρη, του Ρέλα. Φημισμένο ψαλτήρι αυτό. Γιάννη του Κόνιαρη. Γιάννη του Κόνιαρη. Μάλιστα. Του οποίου είμαι και μαθητής. Και μαθητής. Ναι. Ευχαριστώ. Πεις το όνομά σου να ακούσει τη φωνή σου. Ναι. Πώς λέγεσαι? Θεόνη. Θεόνη το πειθητό σου, το πόνιμο. Αντωνακοπούλου. Το πατρικό σου όνομα πώς ήτανε? Κουτσοπούλου. Κουτσοπούλου. Από πού? Σύρνα. Για να ακούσεις πώς, το επίθετο. Τον ακούω. Δεν μου λες, θα μου κάνεις κανένα κουστούμι? Ναι, ένα καλοκαιρινό. Πότε θα έρθω να μου πάρεις τα μέτρα? Έλα, σε κάνω 2 μήνες για πρόβα. Έγινε. Δεν μου λες, ο κύριος δίπλα σου ποιος είναι? Είναι ο Γιώργος ο Γαρτακάνης. Κύριε Γαρτακάνη, πού είναι το σπίτι σας? Πάνω στο Παρί. Έχεις συγγένεια με τον Θανάση, με τον Φώτη, όλους? Ναι. Ο κύριος που είναι αριστεράς ποιος είναι? Είναι ο Παναγιώτης ο Παζαράκος. Ποιανού? Στα αδέρφια με ποιον? Με το δεύτερο? Εντάξει, και πού είναι το σπίτι σου τώρα? Κάτω στον Αγιο Παντελεήμονα. Αγιο Παντελεήμονα. Το στοιχείο του Αγιο Παντελεήμονα. Τι είμαστε τώρα? Κουσουρέλη. Του Κουσουρέλη. Εσύ πώς λέγεσαι? Πώς λέγεστε? Μαρία Κουσουρέλη Σαρακινιώτη. Σαρακινιώτη. Μαρία Κουσουρέλη Σαρακινιώτη. Και είμαστε μέσα στο σπίτι, δεν μου λέτε ποιος έκανε αυτό το ωραίο ταβάνι? Ο παπάς μου και ο παππούς μου. Είναι φτιαγμένο εδώ στην Ελλάδα? Στην Καλαμάτα. Στην Καλαμάτα. Ζωή. Πόσο χρόνο είσαι? Εγώ 56. 56. Ναι. Εγώ είμαι 79. 79. Έβγαινε στο παράθυρο όταν ήμουν μικρός και δίναμε φυλάκια ένα στον άλλον. Πάρα πολύ τα αγαπούσα. Ναι, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ψέρα είχα. Για όλες ολόκληρες γίνε στο παράθυρο. Ναι. Δίναμε φυλάκια. Εγώ μικρός. Ναι. Λοιπόν, πώς λέγεσαι το όνομά σου? Κούλα Κουσουρέλη. Κούλα Κουσουρέλη. Η γειτονισά μου η Κούλα Κουσουρέλη. Και ο αδερφός σου ήταν ο Χαράλαμπος ο Κουσουρέλη που είναι στην Αμερική. Ο ξάδερφος. Ο ξάδερφος. Εντάξει. Πώς λέγεσαι? Αντώνιος Γαρτακάνης του Βασιλείου. Και πού ήταν το σπίτι σας? Ήταν απάνω στη Βρυσούλα. Στη Βρυσούλα? Ναι, ψηλά και πάνω του Γιώρμα, του θείου μου. Πάνω του Γιώρμα. Και πώς συγγενεύουμε? Συγγενεύουμε από τη θιά μας τη Χρυσαυγή, τη μαμή. Μαμή. Πώς, για πες μου πώς. Πώς. Η γιαγιά μας
Χρυσαυγή ήταν αδερφή του παππού μου του πάνω του Γιώργου μας. Ήταν μια λεβατογίνεκα. Ποια είναι η κυρία εδώ δίπλα σου? Κυρία μου είναι το σπλάχνο μου. Δεν μου λες κυρία μου πώς λέγεσαι? Τα είπε ο σύζυγος και συμπληρώνει. Εσύ πώς λέγεσαι? Ας απαντήσω κι εγώ. Όχι, εσύ να μου πεις. Πώς λέγομαι. Ναι. Κάνεις πως δεν με ξέρεις. Για να ακούω τη φωνή. Λοιπόν, ακούσεις τη φωνή. Ναι. Με η Μίτσα, Ναι. του Γιάννη και της Μαρίκας, του Καπερώνη. Αυτό ήταν το πατρικό όνομα. Ναι, αυτό ήταν το πατρικό. Πατρικό όνομα. Και συγγένεψα με τον κύριο. Εντάξει. Ευχαριστώ. Δεν μου λες πώς λέγεστε? Μπερδούση Αγγελική. Μπερδούση Αγγελική. Και το πατρικό μου είναι Μαζαράκου πάνω, τη Γαριφαλιάς. Πάνω στη Γαριφαλιάς. Πού ήταν το σπίτι σας? Εδώ στην πλατεία, εκεί χάμω. Στην πλατεία, εκεί κοντά στο Τζουάνι. Κοντά, ναι, κοντά στο Τζουάνι. Κοντά Είμαστε πατριώτη. Κοντά στην γειτόνι. Μάλιστα. Γειτόνισσα. Η κυρία που είναι δεξιά σου ποια είναι? Είναι η Αναστοπούλου Ελένη. Γεια σου Ελένη. Γεια σου Πέτρο. Τι κάνεις? Καλά, εσύ καλά. Το πατρεμένος όνομα Αναστοπούλου Ελένη. Αναστοπούλου του Ανδρέα. Ναι. Και πατρόνιμων Μαζαράκου και Γαριφαλιάς Ψαρούλη και πάνω Μαζαράκου. Δηλαδή εσείς οι δυο εδώ πέρα είσαστε αδερφές. Αδερφές. Εδώ γεννηθήκαμε, μεγαλώσαμε. Εδώ. Τι λέγεται? Γιάννης Αναστόπουλος. Γιάννης. Η Μαρία, το πατρικό της λεγόταν Τσάκαλη. Τι κάνεις? Εγώ ξέρεις θυμάμαι τις Κιδωνίες που είχε στον κήπο. Ναι. Στη Μίτσα λέγεται το παντρεμένο σου όνομα. Πώς λέγεται το πατρικό σου όνομα? Έχω πάρει το χαράλα με τον Τζαγκούρο που ήταν τηλεγραφητής. Τηλεγραφητής. Ναι, ο πατέρας μου ήταν γιατρός, είναι στην Καρίταινα, πολυχρονιάτης Κορίνθου. Κορίνθου. Ναι, Κορίνθιος ο πατέρας μου, ναι. Η μητέρα μου Βασιλική Αναστασίου Μιχαλόπουλου. 1897, 9 Φεβρουαρίου. Να ζήσεις, να τα χιλιάσεις και να είσαι καλή γειτόνισσά μας. Λοιπόν, απέκτησα 7 παιδιά. Τα 5 έχω στη ζωή. Ναι. Τα 2 πεθάνανε. Ναι. Κατηγήτρια. Ναι. Το Βασίλη. Ναι. Άλλον. Το Δωράτη. Ναι. Το Στέλιο. Ναι. Τη Μαρία. Ο Στέλιος είναι αυτός που είναι εδώ μαζί μας. Εσύ είσαι Στέλιος. Ναι. Στέλιος, η Ελένη μου. Στέλιος Τσαγκούρος. Ναι. Του Χαραλάμπου. Του Χαραλάμπου. Βρετού. Σοφία Βρετού. Και τώρα είσαι εδώ και πώς λέγανε το παρατσούκλι? Μπύραλι. Μπύραλι. Ένας είναι ο Αλής δηλαδή. Ένας είναι δηλαδή. ο Μπύραλης. Και σήμερα είμαστε που? Το Μπύραλι το μαγαζί. Το Μπύραλι το μαγαζί που λέει Ταβέρνα. Ταβέρνα. Η κοσμική ταβέρνα το Μπύραλι. Το Μπύραλι. Πού είναι η Ελένη? Η Ελένη είναι αδιάθετη, πάει μέσα. Και το γάλα. Ναι. Αλλά δεν είναι τώρα, Ναι. έχουμε βάλει άλλη. Την έβαλα εγώ το 40. Εντάξει. Κοντεύει να... Εντάξει, τώρα θα σας παίρνω όλους μαζί. Ήρθα από το Στέλιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Γεια σου Σταύρο. Τι κάνετε? Είμαι καλά. Καλά. Γιώρος και κομμαντούρες. Λοιπόν, όνομα είναι, πώς το όνομά σου? Σταύρος Αλεξάκης, Μπαρμπασάβρος. Από πού κατάγεται η φλέβα σου, από πού? Από τη Στεμνίτσα. Από τη Στεμνίτσα. Και ο παππούς όλοι? Και ο παππούς και ο προπάπους. Και παραπάνω. Μου είχες πει μια ιστορία μια φορά για το Αλεξάκη Συναδεινό. Αδέρφιας. Αδέρφια. Ο Αλεξάκης, ο Αλέξης μάλλον. Και ο Συναδεινός ήσαν αδελφοί. Γκάτσπα η όπλη. Κατάλαβες? Ναι. Λοιπόν, όταν χώρισαν, ήρθε καιρός, παντρευτήκαν, ξέρω εγώ, και χώρισαν. Η μάνα τους, κυρία Γκάσπαρ, όσες γιαγιάδες έχουν πέρα, ήρθε έτσι να ακολουθήσει τον Αλέξη. Έφευγε να πούμε από το πατρικό. Ναι. Συνάδελφος, και όχι Συνό. Όχι ο Συνό. Λέει να πω κάτι. Κακουφάλι που έφευγε η μάνα του. Να πω κάτι της μητέρας. Βγαίνει λοιπόν και έτσι να σου πω κάτι και της δάγκασε στα μύτια. Της έκοψε κουμένα το μάτος στα μύτια. Άρχισε να παρεξηγεί του Αλέξη. Ναι.
πάει Ναι. γύρω εδώ. Και αυτό λέγανε και εσύ κακούργες στην Αλληνία που βάζει τη μάνα τα αυτή. Και λέγανε. Μάνα στέγη. Το λέγανε επιτέλους. Το έλεγε ο πατέρας. Το έλεγε ο Μπαρμπαχαράλα που σου συνεργός. Και το λέγανε και στεμπόσατε. Και ήταν η γειτονιά εδώ πάνω στο κάπου η λόγω ήταν Κασπαρέικα. Ήταν το Κατσιπάρι. Το Κατσιπάρι. Δηλαδή κατά παραφοράν. Κατά παραφοράν. Κάσπαρι. Μάλιστα. Έγινε Κατσιπάρι. Κατσιπάρι. Και λέει Κατσιπάρι Μαχαλά. Κατσιπάρι Μαχαλά. Είναι αυτό από τα συναντηνέκα που είναι κάτω. Ακριβώς. Ναι. Μέχρι το Κάστρο. Κύριος είναι ο κύριος Νίκος Ξίδης. Χαίρομαι πολύ κύριε Ξίδη. Υιός του Κωνσταντίνου και της Σοφίας. Δεν μου λες. Η Σοφία ήταν κόρη Παπακουκούμα του Παπακουκούμα. Μάλιστα. Νίκο, το θυμάσαι Παπακουκούμα. Θυμάσαι. Είχε πεθάνει το 1920. 1920. Η οικογενειακή από τα παλιά χρόνια. Νίκο, πού μένεις τώρα. Το Κέντρο Οχάιο. Πόσα παιδιά έχεις. 4. Και τι κάνεις εδώ στη Μεστίτσα. Χαζεύω και σαν και εσάς. Έχεις φτιάξει καλό σπίτι επάνω. Ξέρεις με τη γυναίκα σου. Ξέρεις με τη γυναίκα σου την Ελένη και το γιο σου τον Δημήτρη. Τον Δημήτρη. Και έρχεσαι κάθε πόσο. Η γυναίκα του δεν τη λέτε. Εσύ έρχεσαι 2-3 φορές το χρόνο. Από όλους τους ξηδέρους είσαι ο μόνος που έρχεσαι και αγαπάς το χωριό τόσο πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σου Χρήστο μου. Γεια σου Δημήτρη. Τι κάνεις, πώς λέγεσαι. Νικολάου Χρήστος. Ποιανού Νικολάου. Του Αργυρίου και της Αργυρός. Και της Αργυρός. Μάλιστα. Τι δουλειά κάνει ο πατέρας σου. Γανοτζής, Μιλωνάς. Μιλωνάς. Και Φούρναρης. Στου Σαβαλά τον Φαλάς, του Μπαρί, του Μπαλί. Είχε κάνει καμιά φορά και στο Τσαγκούρο πάνω, δεν πιστεύω. Είχε κάνει και στο Τσαγκούρο. Παντού είχε κάνει. Δεν μου λες, όταν ήσουν νεότερος ήσουν φρουρός στα Ανάκτορα, δεν ήσουν. Ήμουν φρουρός στη Φρουρά των Αθηνών, Τσολιάς. Σε θυμάμαι με τα γυαλιστερά κουμπιά σου, πως σας τράφανε. Μουστάκι περήφανο, ωραία. Ωραία. Τι οικογένεια έχεις, Χριστό. Έχω 6 παιδιά, είχα το να μου έπαθε. Δεν μου λες, είναι η γυναίκα σου εδώ στη Θεμνίτσα. Εδώ. Αργότερα να μαζέψω όλους μαζί τα παιδάκια να τα πάρουμε βίντεο. Να έρθουν τα παιδιά από την Αθήνα. Έγινε. Ευχαριστώ Χριστό. Γεια σου συγγενή. Γεια. Γεια πες. Τι κάνεις. Πώς σε λένε. Μίτσο. Μίτσο το πόλιμο. Καραλί πες. Καραλί. Τι κάνεις. Καλά. Να σε καλά. Δεν μου λες, είμαστε στο σπίτι σου τώρα, είμαστε συγγενείς εμείς. Ναι, βέβαια. Συγγενείς. Θυμάσαι που είχα έρθει να σε πάρω το 1986 που σε πήρα. Πώς λέγεσαι. Εγώ. Ναι. Ευαγγελία. Καραλί. Καραλί. Πώς ήταν το πατρικό σου όνομα. Το πατρικό μου όνομα Κωνσταντίνα Καραλί. Καραλί. Πάνω του Καραλί εγώνα είμαι. Πάνω του Καραλί εγώνα. Ναι. Πώς λέγανε τον πατέρα σου. Μιχάλη. Το επιθετό του. Μαζαράκο. Μαζαράκο. Ή Μάλιος. Ή Μάλιος. Μάλιος. Ναι. Παππούλης σου και ο παππούλης μου αδέρφια. Δημοσθένης ο Καραλής και η Νικολίνα η Κάτενα και η Χαραλάπο η Τζουάνενα. Ήσανε αδέρφια. Εντάξει. Ευχαριστώ. Πώς λέγεσαι. Γιαννούλα. Όχι, η Μαρία. Μαρία Παλαφούτα. Μαρία Παλαφούτα. Πώς λέγανε το πατρικό σου όνομα, πώς λεγόταν. Ζενέτος λεγόταν. Ζενέτος, πού ήταν το σπίτι σας. Το σπίτι μας ήταν στην Καμάρα. Στην Καμάρα. Πώς λέγανε την μητέρα σου. Ελένη. Πώς αλλιώς την λέγαμε, Ελένη Ζενέτου. Ελένη Λαγού. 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 Ναι. Ήταν κοντά στο Πέτρου του Καραλί το σπίτι. Του Πέτρου του Καραλί το σπίτι κοντά. Κοντά, θέλει. Ποια είναι η κυρία εκεί πέρα. Μισία. Εγώ είμαι η κυρία. Πώς σε λένε. Εμένα με λένε Γιαννούλα. Για να το πεις το επώνυμό σου. Πριστούρη, το όνομα τα αντρός μου. Τα αντρός σου. Το πατέρα μου ήταν Τσαρμπού. Τσαρμπού. Ποιανού Τσαρμπού. Ένα Παναγιώτη. Παναγιώτη Τσαρμπού. Σε ποια γειτονιά μένατε. Εγώ έμενα μέσα στην Καμάρα. Στην Καμάρα. Στην Καμάρα. Είσαι στη μητέρα μου τη Δωροθέα του Καραλί. Τη Δωροθέα και τη Φρόσο και τη Βενιό και όλους. Όλες. Την Αστερία και όλους. Όλες. Λοιπόν, εσύ με τη Μαρία σου να... Ανιψάμε τη Μαρία. Ανιψιές. Θανάση τι, το ποιο είναι επώνυμο. Σιμακόπουλος. Σιμακόπουλος.
Πού είναι το σπίτι σου κοντά? Πού είναι το σπίτι σου? Σε ποια γειτονιά είναι το σπίτι σου? Πάνω. Καναρέικα. Ναι. Τι κάνει? Έχετε πάρει τον ίσιο, μια χαρά. Εντάξει, το έχω και το παιδί στην ταινία, ξέρεις. Δυνατά δεν ακούω, είμαι γέρος. Αντωνακόπουλος, από πού? Από ποια γειτονιά? Πώς λέγανε ο πατέρα σου? Παρατσούκλη. Λυρίκος. Ποιος είναι ο κύριος εδώ πέρα? Ποιος? Σοκονημένος είσαι? Πιανού Μπασάκου? Έπεσε το Μπρουκ? Το Μπρουκ έπεσε. Πού μένεις, Γιώργο? Το Κέντρο Οχάιο. Ο κύριος ο όμορφος εκεί πέρα, ποιος είναι αυτός δίπλα σου? Θανάσης Σαρακινιώτη. Πιανού Σαρακινιώτη? Κωνσταντίνο. Πώς έκανε τη μητέρα σου? Έχεις πολλά αδέρφια, Θανάση, Λίγα. Πού μένεις, Θανάση? Πόσα χρόνια έχεις στην Αμερική? 33. Τι οικογένεια έχεις? Πώς τις λέμε? Ιωάννα. Χαίρετε κύριε Γιώργη. Το επώνυμο Δρακόπλος ή λίγο πιο δυνατά γιατί αυτοί φωνάζουν. Μοναχογιός. Δεν μου λες, Γιώργο, Στεμνίτσα μένεις πάντα? Είσαι το στοιχείο του γεφυριού εκεί πέρα? Μάτανα. Ο κύριος εδώ που είναι δεξιά σου ποιος είναι? Κύριε. Ναι, πώς λέγεστε? Το πρώτο, το μικρό όνομα? Γιώργος. Και πού είναι το σπίτι σας? Πάνω στη Βρυσούλα. Εντάξει. Ευχαριστώ. Δεν μου λέτε, ξέρετε yes? Ξέρετε yes? Και έχετε πάει και στη Βοστόνη? Έχω πάει και στην Αμερικανία. Στην Αμερικανία. Και πώς λέγεστε παρακαλώ? Του Χρήστου και της Ελένης. Εντάξει. Μπορούμε να δούμε το ωραίο πρόσωπό σας. Κοιτάξτε προς εδώ, περικαλώ. Αυτή είναι εφημερίδα. Αυτή είναι... Έτσι. Έγινε. Έγινε. Απόψε δηλαδή συλλαλητήριο για το ψωμί. Εντάξει, πώς λέγεται ο κύριος? Λέγεται Λικούργος Τσάκαλης. Τσάκαλης. Και έχει πάρει στη Μιζότσα? Όχι, έχει πώς? κάνει στη Μιζότη, τον Γιάννη, τον Αναστόπουλο, τον Σελένης, τον Κύρα, τον παιδί. Χαίρομαι πολύ. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Είσαι ο καλήφωνος ψάλτης. Άλλα αυτή την κουβέντα. Δεν μου λες? Άλλο λόγο. Εδώ και λίγες μέρες είχε έρθει ένας καθηγητής της μουσικής. Της ιερατικής σχολής καθηγητής ήταν... Φούτσαλε. Πώς λεγόταν ο κύριος αυτός? Τι είπε αυτός? Φούτσαλε. Τι είπε? Λοιπόν, να το πω εγώ τι είπε. Άλλο αυτό. Ήταν εδώ στην εκκλησία με τον Δεσπότη Θεόφιλο, ο καθηγητής μουσικής της ιερατικής σχολής. Και όταν άρχισε το Γιώργη να ψάλει, λέει, σε παραδέχομαι, του λέει. Σε παραδέχομαι, του λέει. Δεν σημότατε? Σας πήρα προχθές και νομίζω έχω το όνομά σας. Για να ακούσω ακόμα μια φορά τη φωνή σας, πώς λέγεστε? Πυρπυρής. Πυρπυρής, το πίθτο? Χρήστος. Χρήστος. Η Αντωνία. Κύριε Αντωνία, τι κάνετε? Καλά. Πόσο καιρό έχετε στη Στεμνίτσα? Ένα χρόνο. Ένα χρόνο. Από ποιο μέρος κατάγεστε? Ηλία, Ορεινή. Πού? Ηλία. Ποια είναι τα παιδάκια σας? Κοιμάται στο καρότσι. Και στα καρότσι. Αυτός ο νεαρός ποιος είναι εδώ πέρα? Αυτός που τον έβαλε προχθροπρόεδρος στα ζύδια πάνω. Ανιψιός. Αυτός ο κύριος εδώ πέρα ποιος είναι? Πώς λέγεστε? Πανάγος. Πανάγος. Βασιλάκης είναι αυτός. Εσείς ποιες είστε? Ποια είστε εσείς? Έχω αδερφό τον παπά. Αδερφό, και πώς λέγεστε? Πανάγου. Πανάγου. Και πώς λέγεστε? Φωτεινή. Η άλλη η δεσποινή εδώ πέρα, κυρία, ποια είναι? Εγώ, κυρία. Πώς λέγεστε? Παπαδάκη. Και τι συγγένεια έχει με το δεσιμότατο? Αδερφή, τρεις αδερφές. Φέρε στη χάρη σου. Και το παιδάκι πώς λέγεται? Εγώ. Εδώ πέρα τι έχουμε? Πώς λέγεται το κοριτσάκι αυτό? Ασπασία. Ασπασία. Και εσύ πώς λέγεσαι? Σπυριδούλα. Πώς? Σπυριδούλα. Πιανού. Λοιπόν. Λοιπόν, το φακό λέει, το έβες το φακό. Είστε εξοικειωμένοι με το φακό? Όχι απόλυτα, αλλά προσπαθούμε. Προσπαθούμε. Δεν μου λέτε δεσποινής. Μάλιστα. Πώς λέγεστε?
να σας πω το μερικό. Έλα, μίλα καλά τώρα. Κατερίνα. Και το επώνυμό σας? Ροϊλού. Γειτονές. Και πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή? Πού βρισκόμαστε ακριβώς στο μαγαζί μας. Στο μαγαζί. Μάλιστα. Τι σπουδάζετε? Τελειώνω νομική. Νομική. Αυτό είναι το τελευταίο έτος νομικής. Τώρα πρέπει να πάρετε εξετάσεις που λέμε στην Αμερική, bar examination. Δεν παίρνουμε εξετάσεις άλλες, παίρνουμε το πτυχίο της νομικής και μετά κάνουμε εξάσκηση σε ένα δικηγορικό γραφείο. Εντάξει. Και από εκεί παίρνει στην δικηγόρο. Και τι σκοπεύει για το μέλλον? Δεν ξέρω ακόμα, αλλά Είχα πάει εδώ. Εντάξει, ευχαριστώ. Δεν μου λέτε Δεσποινής. Πώς λέγεστε? Πώς λέγεστε? Βασίλη, το επίθετο? Μάλιστα. Ροϊλού. Τι επαγγέλλεστε? εδώ και 3 χρόνια δουλεύω στη σχολεία της νοσοκομείας. Κάνω μερικά μαθήματα νοσοκομείας. Μάλιστα. Μάλιστα. Στη Στεμνίτσα πάντα, Δεν μου λέτε πόσο καιρό κάθεσα στη Στεμνίτσα και πόσο στην Αθήνα? Από τότε που γεννήθηκα, ελάχιστο στην Αθήνα. Ελάχιστα. Πηγαίνω για βολτίτσα. Για βολτίτσα. Για ένα πολύ μικρό διάστημα. Στεμνίτσα. Στεμνίτσα. Πάντα Στεμνίτσα. Στο ωραίο μας χωριό. Ωραίο μας χωριό. Δηλαδή σας αρέσει τι από τη Στεμνίτσα? Τα πάντα. Τα πάντα? Περίπου. Για να μην είναι ψέματα. Είπα. Κάποια άσχημα. Στη μία. Ναι. Μέχρι στιγμή Στεμνίτσα. Βάλουμε και την ημερομηνία. Να δούμε πού είναι η ημερομηνία. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μπορούν οι δύο αδερφές να είναι καλό, κυρία μου. Πώς λέγεστε? Πουλίτσα Τσαγκούρου. Πουλίτσα Τσαγκούρου. Πώς λεγόταν το πατρικό σας όνομα? Λεγόταν Μπασάκου. Και πού είναι το σπίτι του Μπασιάκου? Στο Μελίγγι. Στα Μελίγγι. Εκεί που πήγαινα εγώ όταν ήμουν μικρός πάντα. Εκεί γεννήθηκα, εκεί μεγάλωσα και μετά κατεβήκαμε προς τα Αρασέικα. Αυτοκίνητο Τσαγκούρο. Ποιο Τσαγκούρο? Το Βαγγέλη. Βαγγέλη Τσαγκούρο. Πόσα παιδάκια έχετε? 3. Τα ονόματά τους? Ο Θανάση, την Χριστίνα και την Αρετή. Ποιο είναι αυτό το αγγελουδάκι εδώ πέρα? Αυτό είναι του Θανάση. Θανάση, πώς λέγεσαι αγόρι μου? Για να σε δω εδώ κοντά. Βαγγέλη Τσαγκούρος. Ξέρεις ποιο όνομα ήταν Βαγγέλη? Του παππού το όνομα. Πες το μάνα μου. Δεν μου λες πόσο χρόνο είσαι? Πόσο? Πες πόσο χρόνο είσαι? Ήταν 4, αλλά δεν ξέρω τι. 4 είπε το παιδί. Αυτός ο μάγκας. Πώς λέγεσαι? Εγώ, Βαγγέλης. Βαγγέλης. Και το επίθετό σου? Κατσογιάννης. Κατσογιάννης. Μπαμπάς σου είναι από πού? Ξέρεις από πού κατάγει ο μπαμπάς σου? Τι? Από πού κατάγει ο μπαμπάς σου? Ξέρεις από ποιο μέρος έχει έρθει? Από την Κουμενίτσα. Πώς το όνομά σου? Θέμης Κουτσογιάννης. Δεν μου λες πώς σου αρέσει η Θέμητσα, Θέμη? Σου αρέσει η Θέμητσα? Δέκτε πόσο χρόνο είναι Θανάση? 3 χρονών. Ευχαριστώ. Βαγγέλης μαζί. Εγώ θέλω να με φωτογραφίσετε με πάνω. Κυρία μου, σας παρακαλώ, πώς λέγεστε? Τσαγκούρος Αθανάσιος. Τσαγκούρος Αθανάσιος. Πώς λεγότανε ο πατέρας σου? Ευάγγελος. Ευάγγελος. Μητέρα σου, πώς λέγεται? Πουλίτσα. Δεν μου λες, κύριε Θανάση, Τσαγκούρο, τι επαγγέλεσαι? Ιδιωτικός υπάλληλος. Ιδιωτικός υπάλληλος. Και πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή? Έξω από το Ροϊλού. Έξω από το Ροϊλού το ίδρυμα, μαγαζί, με τις ωραίες κοπέλες. Ωραίες κοπέλες. Και είσαι εσύ που με βοήθησες να πάμε σε πολλά σπίτια, να πάρουμε πάρα πολλούς. Πώς ονομάζεσαι παρακαλώ? Φατούρος. Πιανού Φατούρου? Κράτη και της Βιλελμίνης. Κράτη.
Τι ήταν το γένος της μητέρας σου? Κουσουρέλη του Παναγιώτη. Είναι του Παναγιώτη. Κουσουρέλη. Δεν μου λες, αυτό το αγγελούδι δίπλα σου πώς λέγεται? Χριστίνα είσαι. Πόσο χρόνο είσαι Χριστίνα? Ξέρεις? Πόσο χρόνο είναι η Χριστίνα Μιμίκο? 3,5. Η άλλη δεσποινίδα εκεί πέρα πώς λέγεται? Μυρτώ. Τι ωραίο όνομα. Πόσο χρόνο είναι η Μυρτώ? 6. Να σε βλέπει ο κύριος Μίκης. Γεια σου Μυρτώ. Τι κάνεις? Αυτή είναι η μαμά σου δίπλα. Μαμά πώς λέγεσαι? Πώς λέγεσαι μαμά? Φωτεινή. Ανδριτσάνου. Από ποιο μέρος είναι η Ανδριτσάνη? Στεμνίτσα. Στεμνίτσα. Α, εντάξει. Ευχαριστώ. Γι' αυτό είπε και το γένος. Πώς λέγεστε? Και κατάγεστε? Η μητέρα μου κατάγεται από Στεμνίτσα, το γένος Κουσουρέλη, το Ρουξάδο τον Νίκο και έχουμε γεννηθεί στον Πύργο. Στον Πύργο της Ηλίας. Και τι επάγγελστε κύριε Κούρο? Και περνάτε τα καλοκαίρια σας στη Στεμνίτσα? Καλοκαίρια στη Στεμνίτσα και μένω στην Αθήνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μου λες νεαρέ μου, πώς λέγεστε? Παπακιμώνος Βασίλειος. Μήπως του Αντρέα? Δεν μου λες πώς λέγανε τη συγχωρημένη τη μητέρα σου? Πότα. Τι... Εσύ είσαι ο πρόεδρος της κοινότητας? Από ποια χρονολογία μέχρι ποια χρονολογία? Από ποια χρονολογία μέχρι ποια χρονολογία? Από το 1987 μέχρι το 1991. Τι άλλες δουλειές κάνεις εδώ Βασιλάκη? Οικοδόμος. Σε νεαρέ μου. Πιανού Παπαχημώνα. Του Ανδρέα. Εσύ και ο κύριος εδώ πέρα τι είσαστε? Με πιάνει και εμένα. Αδέρφια είσαστε. Και μάλιστα μιλιώστε, Ωραία. Είναι και μόνος αυτός. Δεν μου λες, αυτή η κυρία εδώ πέρα ποια είναι? Πώς λέγεστε? Πόπη Παπαχημώνα. Πώς? Πόπη Παπαχημώνα. Τι σχέση έχετε με τους Παπαχημώνους αυτούς? Νύφη πιανού. Είσαι γυναίκα πιανού. Του Γιώργου Παπαχημώνα εδώ πέρα? Εντάξει. Από ποιο μέρος κατάγεσαι? Αθήνα. Πώς λέγεται το πατρικό σου όνομα? Νεοφύτη. Ευχαριστώ. Πώς λέγεσαι? Μαρία. Όχι, κυρία μου. Ο αυτός πώς λέγεσαι? Εγώ? Ναι. Χασάπης Κώστας. Κώστας, Χασάπης Κώστας. Εξτεμνίτσας. Εξτεμνίτσας. Γορτινίας. Και ο φίλος μου ο Μίκης με αποθανατίζει. Αποθανατίζει. Σε ηρωικές στιγμές της Στεμνίτσας. Ποια είναι η κυρία που είναι δίπλα σου, εδώ πέρα αυτή? Η γυναίκα του. Βίκη Χασάπη. Και από πού είστε? Είμαι από την Κεφαλονιά. Πώς ήταν το πατρικό όνομα? Μποζίκη. Μποζίκη. Από ποιο μέρος της Κεφαλονιάς? Από τα Μεσοβούνια. Μεσαβούνια, δεν είναι περατάτα, ντομάτα και κατάγονται διάτα? από τους Ιταλούς αυτοί. Ιταλοί. Κατάγονται από τους Ιταλούς. Αυτό το κουκλάκι εδώ πέρα ποιο είναι? Ζένα. Ζένα σε λένε. Ζαχαρούλα Χασάπη. Δεν μου λες Ζένα. Πόσο χρόνο είσαι? 14. Σε ποια τάξη είσαι? Θα πάω πρώτη λυκείου. Πρώτη λυκείου. Τι σκοπεύεις για το μέλλον να σπουδάσεις? Αρχαιολόγος, ιστορία της τέχνης, λαογράφος. Ωραία. Ευχαριστώ. Δεν μου λέτε δεσποινής, πώς λέγεστε? Μαρία. Μαρία, το επίθετό σας? Χασάπη. Πόσο χρόνο είσαι? 12. 12 χρονών. Ποια τάξη πας? Δευτέρα γυμνασίου. Τι σκοπεύεις να γίνεις, το πας στο... Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Πες μου, είμαι αρκετά μικρή ακόμα. Ναι. Έτσι. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Τα χασαπέικα. Σταυρούλας του Παναγιώτη. Εντάξει, ποια είναι η κυρία εδώ πέρα? Είμαι σύζυγος του Ιωάννου Μπασιάτου. Πώς ήταν το πατρικό σου όνομα? Πατρί, Σοφία. Πατρί Σοφία. Εκ Αθήνας. Εξ Αθήνας. Πώς λέγεσαι κυρία μου? Diana Συναντινού. Από πού είσαι? Από Goshen, Ohio. Πού είναι αυτός, κάτω καλυβάκια? Το μου όνομα είναι Steele. Ναι. Ορίστε. Ναι, πού είναι το Goshen, Ohio? In Southern Ohio, στο Clermont County. Clermont. Πώς λέγεται το παντρεμένο σου όνομα? Συναντινού. Ευχαριστώ. Η κυρία δίπλα σου ποια είναι? Κυρία είναι η Μαρία Μπασάκου. Μαρία Μπασάκου. Το πατρικό σου όνομα Μαρία πώς ήταν? Ηλία Μπούμη. Από πού, ποιο μέρος? Από Σολή της Κορινθίας. Της Κορινθίας. Ο κύριος... είναι ο κύριος μου, ο Σταύρος ο Μπασάκος. Σταύρος ο Μπασάκος. Πώς λέγανε τον πατέρα σου? Παναγιώτη. Τη μητέρα σου? Σταυρούλα. Σταυρούλα. Βεβαίως. Αυτό που πήρα πρώτο Γιάννης, αδερφός σου είναι? Ναι, ναι.
Πού μένεις τώρα? Ο Πρωτότοκος. Τώρα είμαι στο κέντρο. Πόσα χρόνια έχεις να έρθεις στην Ελλάδα? Έχω 4 χρόνια. 4 χρόνια. Κάθε πόσο έρχεσαι? Έρχομαι κάθε 5, 10 χρόνια. Σου αρέσει η Στεμνίτσα? Μου αρέσει, λέει, τρελαίνουμε. Ποια είναι η κυρία εδώ πέρα? Πώς λέγεσαι? Είναι του Παναγιώτη του Μπασιάκου η κόρη. Και πώς λέγεσαι το πρώτο όνομα? Το δεύτερο όνομα λέγουμε Κυριακοπούλου. Κυριακοπούλου. Και το πατρικό σου όνομα? Πατρικό λέγουμε Μπασιάκου. Αδερφή του Σταύρου και του Γιάννη. Αδερφή του Γιάννη και του Σταύρου. Εντάξει. Αυτός ο κύριος εδώ πέρα ποιος είναι? Εγώ είμαι Κυριακόπουλος Ιωάννης. Κυριακόπουλε, από ποιο μέρος είσαι? Από χωριό, από το Κουμουθέκρα της Ζαχάρος Ολυμπίας. Από τον Ακόβλος, τώρα από χτες. Τώρα σε παίρνω με τη συγγένεια του Πόντιου Γιαννίκου, του Μπασιάκου. Η γυναίκα εδώ πέρα Θεώνη. Αυτή η κυρία εδώ πέρα δεν έχω πάρει άλλη φορά. Η Μαρία Τουμπή. Πιανού? Μαρία Τουμπή. Τουμπή. Πώς λέγανε το πατρικό σου όνομα? Αντωνακοπούλου. Είσαι από τη Στεμνίτσα. Μάλιστα. Από πού? Αδερφός μου. Αδερφός ο Γιαννάκος. Από πού μένεις τώρα? Σκοπίστη. Σκοπίστη. Εντάξει, ευχαριστώ. Δεν μου λέτε κύριε παρακαλώ το όνομά σας? Κατσούλης Χαράλαμπος. Κατσούλης Χαράλαμπος. Εξτενίτης της Γορδινίας, του Νομού Αρκαδίας, του Δήμου Τρικογόνων, της κοινότητας Φούντος. Για πες μου Λάμπη, για πες μου σε παρακαλώ, πότε ήρθες στη Στεμνίτσα και για ποιο λόγο ήρθες στη Στεμνίτσα? Εδώ στη Στεμνίτσα ήρθα και άνοιξα τη σχολή. Τι σχολή? Εδώ χρυσοκοΐα. Μάλιστα. Για να μάθουν τα παιδιά. Ναι, θα πάει εκεί και θα το δείξει. Είναι παράδοση, εδώ είναι παράδοση. Θα την αγοράσουμε και θα την κοιτάξουμε. Και σε τούτο έπρεπε να ανοίξει η σχολή. Ακριβώς. Και έτσι ανοίξαμε τη σχολή και τώρα έχουμε αρκετούς μαθητάς. Σαν πόσους μαθητές έχεις βγάλει? 40 φέτος. 40. Από τότε που άρχισες μέχρι τώρα σαν πόσους έχεις διδάξει? Άκουσα εδώ, εγώ γέρασα και ξεχνάω. Η καρδιά σου δεν γερνάει ποτέ. Η καρδιά σου στενά δεν θα γεράσει ποτέ. Και σε τούτο δεν θυμάμαι ποτέ. Γιατί είσαι λεβεντάνθρωπος και αγαπάς την πατρίδα. Μακάρι όλοι να αγαπάγαν τη Στεμνίτσα όπως την αγαπάς εσύ. Δεν μου λες σε παρακαλώ, ποια είναι η κυρία δίπλα σου? Κυρία είναι αδερφή. Κυρία, πώς λέγεστε? Αδερφή, Χριστίνα. Το Γένος Κατσούλη. Γένος Κατσούλη. Κατσούλη. Και πού μένετε κυρία Χριστίνα? Στην Αθήνα. Η κυρία που είναι αριστερά σας ποια είναι? Αδερφή. Πώς λέγεστε κυρία μου? Μαρία Γεωργίου. Γεωργίου. Το Γένος Κατσούλη. Κατσούλη Καραλή. Κατσούλη Καραλή. Και πού μένετε? Στο κέντρο Οχάη. Κέντρο Οχάη στην Αμερική. Μάλιστα. Και επισκέψτε την πατρίδα. Πόσο καιρό είχατε? 4 Ιουλίου. Ήρθατε. Κάθε πόσο έστειεστε στην Ελλάδα? Κάθε πόσα χρόνια? 5 χρόνια. Το 15 έχετε έρθει. Ήρθε η επίσκεψή σου? Πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Δεν μου λες αγοράκι μου πώς λέγεσαι? Δυνατά δεν ακούω. Κώστας Πηλιάνης. Και τι συγγένεια έχεις με τους Κατσούλιδες εδώ πέρα, με τον κύριο Λάμπη, κυρία Μαρία? Και οικία. Γιαγιά και παππούς. Γιαννακάκης από τη Φλόριδα. Χαίρετε κύριε Γιαννακάκη. Γεια σου, γεια σου. Πώς πάει το παιχνίδι? Ωραία, άμα θαύμα είναι. Κοίτα τι θαύμα είναι. Πώς λέγεται ο κύριος που παίζετε? Πώς λέγεστε κυρία μου? Γιώργος το ποιητό σας? Τούρλος. Και αυτός εκεί πέρα ποιος είναι ο κύριος που θαυμάζει τα έργα? Ο κύριος Αθανάσιος Παπούλιας. Κουρίς. Κατάγεστε από τη Στεμνίτσα ή Δημητσάνα? Κορινθία. Πώς δεν βρίσκεστε στη Στεμνίτσα? Γυναικοχώρη. Πώς λέγεται η γυναίκα σας? Γιαννακάκη. Το κύριο Γιαννακάκη εδώ πέρα? Πώς, τι επάγγελστε? Δικηγόρος. Τελείωσα πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, στην Αμερική. Και στα δύο. Ευχαριστώ. Παρακολουθείτε με ενδιαφέρον το τάβλι. Πώς λέγεστε? Κατάγεστε από τη Στεμνίτσα? Όχι, από την Τρίπολη. Ποιο γνωστό έχετε στη Στεμνίτσα? Κύριο Τούρο. Το κύριο Τούρο. Τη σύζυγό του είναι από εδώ, από τη Στεμνίτσα. Πώς σας αρέσει η Στεμνίτσα? Πώς λέγεσαι?
Σταυρόπουλος τι? Δημήτριος. Δεν μου λες, κύριε Δημήτρη, ποια είναι αυτή η δεσποινή εδώ πέρα? Η Σοφία. Πώς λέγεσαι, κούκλα μου? Σοφία το πείτε. Πόσο χρόνο είσαι? 18. Βουδάς τον μπαμπά εδώ πέρα συνεχώς βλέπω. Πώς λέγεσαι? Ιωάννα τι? Σταυροπούλου. Σύζυγος του Δημήτρη. Σύζυγος του Δημήτρη. Και φίλοι. Σας όνομα. Το πατρικό σου όνομα πώς ήταν, πρώτου παντρευτή? Καλά. Τσουκαλά. Ποιανού Τσουκαλά? Νίκου, ποιανού? Τη Γιώργη. Εντάξει. Αυτή η ωραία κοπέλα εδώ πέρα ποια είναι? Γεωργία. Και εσύ βλέπω με την αδερφή σου είσαστε πάντα καλή βοηθή του μπαμπά, Μπράβο, αυτό είναι ευχάριστο. Πόσο χρόνο είσαι? 15. Ευχαριστώ. Τάντος, έχεις το ίδιο πίθο με μένα. Η μητέρα σου είναι η Γεωργία. Όχι, γιαγιά μου. Γιαγιά στη Γεωργία. Έρχεσαι κάθε καλοκαίρι στη Νίτσα. Ποιος είναι ο νεαρός εδώ πέρα? Γιάννη, το πίθο σου? Είσαι ο Γιάννης ο Ντερβίσης, ο Καραμπουζουκλής, ο Ραϊλός. Ευχαριστώ, Γιαννάκη. Γιαννάκη, πόσο χρόνο είσαι? 14. Εντάξει. Εσύ πώς λέγεσαι? Σουλελές. Σε βλέπω κάθε μέρα, σε πολύ εργατικό παιδί. Μπράβο. Σουλελέ, πόσο χρόνο είσαι? 16. Πώς λένε τον πατέρα σου? Η μητέρα σου? Ελένη. Ευχαριστώ. Σε παρακαλώ, νεαρέ μου, πώς λέγεσαι? Εμένα? Ναι. Δημήτρη. Ποια είναι η Βογετζή? Είμαι του Νίκου Βογετζή. Τι Νίκου Βογετζή, γιος είσαι? Ο Βασίλης είναι ο θείος σου? Ο Βασίλης είναι θείος σου? Το βλέπεις αυτό το δάκτυλο κομμένο? Ο Βασίλης μου το έχει κόψει με μαχαίρα. Ναι. Αυτό, αλήθεια? Α, ναι. Ο νεαρός δίπλας ποιος είναι? Νίκος Ασημακόπουλος. Τι τον είναι στο Παραθανάση? Παπούλη. Εσύ πώς λέγεσαι? Νίκος, μου το είπες προηγουμένως. Νίκο, πόσο χρόνο είσαι? 20. Ο δίπλα σου ποιος είναι? Το ξέρω. Δεσποινής, πώς λέγεστε? Δεν πειράζει, πώς λέγεσαι? Πατούλα. Και παραθελείς στην Νίτσα? Ωραία. Το μορφόδο εκεί πέρα πώς λέγεται? Γεράσιμος. Αυτό είναι κεφαλονίτικο ή... Το επιδετό σου, Γεράσιμε? Γαργαρό. Α, η Γαργαρόπουλη είναι φημισμένη στη μητσότικη οικογένεια. Πώς λέγεται ο παππούλης σου? Ο παππούλης σου, Γεράσιμος. Η γιαγιά σου? Ναι. Διαμαντούλα. Αυτός ο νεαρός εδώ ποιος είναι? Χρήστο Κανελόπουλου. Πιανού, του Χρήστου Κανελόπουλου. Α, μάλιστα. Νομίζω είσαι τώρα στο στρατό, είσαι? Ναι, άλλο να πάνε καλά, σε 2 μέρες είμαι πολίτης πλέον. Ναι. Πόσο χρόνο είσαι? 19 προς τα 19. 20. Η κούκλα δίπλα σου ποια είναι? Το επιδετό σου? Σαμαρά. Τι συγγένεια έχεις με αυτούς που είναι εδώ πάνω στην γειτονιά αυτή? Σαμαράδες. Βασιλάκου. Και παρατηρείς τη Μνίτσα? Ευχαριστώ. Δεν μου λες, κυρία μου, πώς λέγεσαι? Πώς λέγεσαι? Θέλω να ακούω τη φωνή σου, γι' αυτό σε ρωτάω. Η φωνή μου είναι Καλιβέκη. Καλιβέκη. Πώς λέγεσαι? Άμα του πούμε ποιος λέγεται. Δεν ξέρω το όνομά του. Χίνης, είναι πολύ... Πιανού Χίνη από πού? Από τα Καλιβάκια του Παναγιώτη. Παναγιώτη Χίνη. Δεν μου λες παρακαλώ, το 1954, μήπως θυμάστε κάμια περίπτωση? Ναι, μετέφερα το Μίκη από τη Σεμίτσα στην Αθήνα για να πάει στην Αμερική. Πάει στην Αμερική. Γορτάει ακόμα το αγώγι. Και φύγαμε λαθρέα για ποιο λόγο? Για να μην σε ειδούν ότι πάει για Αμερική για να περάσεις από τους γιατρούς. Ακριβώς. Μήπως και δεν πάει να μην τροπιαστώ. Δεν μου λες αυτός που είναι δεξιάς ο κύριος, ποιος είναι? Είναι ο Μπιτούνης. Πώς λέγεσαι, κύριε Μπιτούνη? Μπιτούνης Γεώργιος. Αυτό το όνομα είναι από τη Ζάτωνα νομίζω. Με τον Μπιτούνη που ήταν εδώ πέρα ο ταξιτής, τι ήταν, ο Λάμπης. Συγγενής, αλόγιστα. Συγγενής. Τι σχέση έχεις με το Θωμά? Μα είμαστε Ματζανάκη. Πατσανάκη, ποια έχεις πάρει? Έχω την Αθηνά Καραλή. Αθηνά Καραλή. Αυτή είναι η Αθηνά Καραλή. Μάλιστα, η Νάνση. Η εξαδερφή μου. Η εξαδερφή σου η Νάνση. Νάνση. Δεν μου λες πού μένεις? Μένω Αθήνα. Και έρχομαι παραθερήσω εδώ, στη Ζάτωνα και έρχομαι και στο... Ναι. Που μου αρέσει τόσο πολύ. Ωραία. Στην Νίτσα. Η αριστερά σου ποια είναι, η Δεσποινίδα? Κυρία, η αδερφή σου είναι. Πώς λέγεσαι? Η κρίμα που έκανα και μάκια. Έλατε. Έλατε. Μου έκανες και μάκια. Τι μου κάνεις τέτοια? Έλατε. Πώς λέγεσαι? Εγώ? Ναι. Δεν λέγομαι. Δεν λέγεσαι. Δεν μου λες, ποιος είναι ο άντρας σου? Ο άντρας μου Ναι. ο Θωμάκος.
Θωμάκος. Ο Θωμάκος είναι. Δεν μου λες πόσα χρόνια έχει να έρθει ο Βασίλης εδώ στην Ελλάδα. Ο Βασίλης 17. Να του γράψεις υποκομή ο Κοσμάς ο Συναδεινός, να τσακιστείς να δεις τον Γρηγορότρο στην πατρίδα. 17 χρόνια απαγορεύεται. Ακριβώς. Θα έρθει το Πάσχα και θα καθίσει 6 μήνες. Ευχαριστώ. Εάν δεν έζησε στο Οχάιο, τι κάνεις? Τι να κάνουμε εδώ. Δεν γεράσαμε, είναι κρίμα που γεράσαμε. Πώς πάει η Πρέφα? Είμαι πρώτος. Ο πρώτος στην Πρέφα? Πρώτος στη Δηλωτή, όχι στην Πρέφα, δεν ξέρω. Δηλωτή. Είμαι καθηγητά, πρώτος καθηγητά. Ποιο κοπανά συνεχώς? Πανά, το Φτενά, το Γιάννη του Κανελόγια, όλους, το Γιάννη Βασιούλη. Αυτός είναι ο Νίκος, ο Τσουκαλάς, ο φίλος μου. Μάλιστα. Έτσι. Χώρισε ο φίλος. Για κοιτάδουμε στο φακό. Αυτό να κοιτάς, Νίκο. Στο φακό. Ωραίο. Δεν μου λες πώς λένε η γυναίκα σου. Γυναίκα σου. Καηδούλα καηδεμένη, και έξερα την πήρα για 6 μήνες και αυτή έγινε κορακοζόγη πάνω από την διαφορά. Plastic sandwich bag. All by itself. No, it's probably just in one of the halves. Γιώργης Σκολαρίτος. Θα γυρίσω. Κοινός Μάκης. Ένα δύο, να το. Ένα δύο, τρία. Ναι, εντάξει. Πιάνουμε αυτό. Δεν με πιάνεις. Ήταν εδώ. Και αυτό σε ένα πιάνει. Μιλάτε όσο θέλετε. Πόσα και ωραία μάτια, μωρέ. Εδώ εσύ κάτι. Αυτά να μην τα αφήσουμε, ούτε. Για το τασάπι, εδώ. Δεν είναι δικές μας. Αλέξανδρε. Θα πάει με τη μαμά του κάπου. Αλέξανδρε, πότε ήρθες? Είσαι 7 η ώρα, σήμερα ή χθες το βράδυ? Πόσο καιρό θα καθίσεις? 2 εβδομάδες. Έρθεις κατά καλοκαίρι? Ναι, ναι. Εντάξει. Δίπλα στον Αλέξανδρο Φατσούρο έχουμε ποιος, πώς λέγεσαι? Ναι, πώς λέγεσαι? Λάσο, Μπασιάκος. Μπασιάκος. Ποιανού Μπασιάκου? Γουστάβο. Γουστάβο, και πού μένεις? Το Κέντρο Οχάιο. Το Κέντρο Οχάιο. Αμερική. Αμερική. Και εσύ για παραθερισμό, Ναι. Είσαι φίλος με τον Αλέξανδρο? Παίζετε ταυλάκι μαζί, Αλέξανδρε? Ποια είναι η Δεσποινής δεξιά σου, Αλέξανδρε? Δεσποινής, πώς λέγεσαι παρακαλώ? Δόλη Παυλίδου. Και παραθερίζετε εις Στεμνίτσας? Τους νεαρούς τους ξέρετε? Ποιος είναι αυτός που είναι δεξιά σου? Πώς λέγεσαι, νεαρέ μου? Το Δωρής, το πυρητό σου? Πώς? Είσαι από τη Στεμνίτσα? Ωραία. Ποιον έχεις από τη Στεμνίτσα, ο πατέρας ή η μητέρα σου? Γιαγιάς, πώς λεγόταν η γιαγιά σου? Πώς λεγόταν η γιαγιά σου? Το επώνυμό της? Πώς?
Δεν έχει συντετάξει. Όχι. Πώς θα περνάς, δηλαδή, τι κάνετε? Χρυσακή Παυλίδου. Έχουν γκρεμίσει. Δεν ακούω καλά. Πώς ήταν το πατρικό σου όνομα? Πού ήταν το σπίτι σας? Το σπίτι μας ήταν στο σχολείο, κοντά. Η Δεσποινίδα στα αριστερά σας ποια είναι? Σας κοντά λέγομαι, η Παπαδεσρήγορη δασκάλα. Τι συγγένεια έχεις με τη... Είναι η Συμπεθέρα. Πώς, από πού? Η κόρη της. Ποια Δεσποινιά είναι αριστερά σου? Το όνομά μου είναι Μάγδα Τσούκα. Πώς συγγενεύεις με τους Αντωνακοπουλαίους? Είναι η γιαγιά μου, η Μορφή Αντωνακοπούλου. Η γιαγιά σου. Ποια είναι η Δεσποινίδα αριστερά σου? Και πώς συγγενεύεις, το ίδιο πράγμα με την άλλη Δεσποινίδα? Εντάξει, ποιος είναι δίπλα σου? Σταμάλου. Πώς συγγενεύεις με τους Αντωνακοπουλαίους? Από πού? Από τη Χαλκίδα. Από το γιο της κυρίας Σάσας που τον έχω αναποτιαστεί. Α, εντάξει. Ποιος είναι η αριστερά σας? Ο γιος της κυρίας Σάσας. Και λέγεσαι? Σκορδάς Θεόδωρος. Σκορδάς. Εσένα δεν σε πιάνει μάτι ποτέ? Σκορδάς, Αριστερά σου ποιος είναι? Ο πατέρας Σκορδάς. Ο πατέρας Σκορδάς. Από Τρίκο στην καταγωγή. Και το μορφόδο, ο Μουστακαλής ποιος είναι? Ο Γιάννης Αντωνακόπουλος. Γιάννης Αντωνακόπουλος. Είναι ο πρεσβύτερος Υιός. Που μοιάζει ακριβώς σαν τον πατέρα του, το συγχωρεμένο. Γιαννάκη, πώς θα καθίσεις στα Νίτσα? 15 μέρες. 15 μέρες. Ποιος είναι αριστερά σου? Σωτήρης Τσούκας. Τσούκας. Είμαι ο γαμπρός της κυράς Εμορφίας. Έχεις πάρει κόρη της? Έχω παντρευτεί την κόρη της. Πώς λέγεται η κόρη της αυτή που έχεις παντρευτεί? Άννα Αντωνακοπούλου. Εσύ έχεις όλα τα προνόμια ή ο μεγαλύτερος ο Γιάννης? Μοιράζεται. Μας λείπει η Άννα Αντωνακοπούλου. Λείπει η Άννα, πού είναι η Άννα? Παπαχημώνα, Μαρία. Μαρία, ποιανού Παπαχημώνα? Βασίλη. Του Βασίλη. Το πατρικό σου όνομα πώς ήτανε? Μαζαράκου. Ποιανού Μαζαράκα από όλους? Νικολάου. Του Νικολίδη Μαζαράκου? Α, εντάξει. Πού είμαστε τώρα? Στο σπίτι μας. Στο σπίτι. Τι μέρα είναι σήμερα? Πέμπτη. 5η Αυγούστου 10η. Και ετοιμαζόμαστε να συνδέσουμε το βίντεο το δικό μου στην τηλεόρασή σας για να δείξουμε τα πρόσωπα στα παιδιά. Εντάξει. Δεν υπάρχει καλά. Έχω ανοίξει μια πόρτα από πάνω και να κατεβαίνει τα πράγματα και να φτιάξουμε. Αλλά εγώ δεν είμαι τέτοιο. Τώρα εσύ μου λες είναι δικό. Πού μου το έχεις? Πού μου κολλητά μου το δικό μου. Δικό μου είναι κάτι. 500 να παίρνεις. Τώρα δικό μου είναι κάτι. Δεν γνωρίζω κανένα. Κάτι πίσω εδώ. Ποιος το σκόρησε, ρε, για πες. Τώρα δεν θα τους πεις ποτέ τις συγκεκριμένους. Τόνι να βάζεις μπροστά. Θα πάει ο Νίκος. Το μάκι θα πάρει. Εντάξει,
Γεια σου Χριστόδωρε. Θυμάσαι τον παππούλη μου. Μανουσάκι Αλφα. Πότε κάποια μέρα μου το είπες εδώ. Ναι, ναι. Όταν σε είδα ήσουν στο μπαλκόνι. Ναι, και εδώ στην αγορά μου. Ναι, και φωνάζω Αλφα. Ναι. Ποιος είναι αυτό το κουκλάκι δίπλα σου, ποιος είναι αυτός? Εγώ. Πώς λέγεσαι? Το επίθετό σου, το επώνυμό σου? Σαρακινιώτης είσαι? Ναι. Πώς λέγεται ο παππούς? Γερογρίβα. Γερογρίβα λέγεται. Ποιος ήρθε αυτός και ποιος είναι αυτός ο κύριος? Του Σαράντου. Σαράντος και το... Σαρακινιώτης. Τον αγαπάς πολύ? Σαράντο τι κάνεις? Καλά, καλά. Εδώ στη Μνήσα μένει Σαράντο? Ναι. Πόσα παιδάκια έχεις? 7. 7. Να σου ζεις, νομίζω είσαι ο μόνος θεμιτσότης που έχει νεαρά παιδιά. Ναι. Εδώ που γίνονται στη Θεμνίτσα. Ναι. Εδώ, ναι. Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Γιώργη. Δεν ακούει. Γιώργης Ρουμπάνης. Το είναι ο Γιώργης ο Ρουμπάνης. Δεν μπορεί να μιλήσει. Ναι, δεν πειράζει. Ναι. Ο Γιώργης ο Ρουμπάνης είναι. Ναι. Πάνω το Βαγγέλη του Ρουμπάνη, παιδί. Κουμπάρος μου. Ναι. Κουμπάρος μου. Πώς λέγεσαι? Πώς σε λένε? Αναστόπουλος Σαράντος. Ο Σαραντή. Του Παναγιώτη. Του Παναγιώτη. Πόσο χρόνο είναι? Πόσο χρόνο είναι Σαράντο? Στα 80. 80. Να τα χιλιάσει να είσαι καλά. 79 και... Γεια σου Κυρτίνο. Τι κάνεις? Δυνατά. Λίγο πιο δυνατά να ακούς τη φωνή σου. Καλά είσαι? Αλφα, Μανουσάκι. Εντάξει. Παρεούλα, καφεδάκι εδώ πέρα, το Χρήστο. Καλή παρέα. Χρήστος εδώ πέρα. Ο Κυρμίτσος. Εντάξει. Σου φέρεις. Όχι επίφορα δεν κάνει. Αλέξης. Σου φέρεις. Ηλίας. Κουρέψεις. Αστρέφης. Ηλίας. Εδώ μας. Χασάπης, Παναγιώτιος. Πώς το έλεγα τον πατέρα σου? Κωνσταντίνο. Γεια σου αγόρι μου. Πώς λέγεσαι? Παναγιώτης Κουρνιώτης. Ποιανού Κουρουνιώτη? Γιάννη. Σου αρέσει η Νίτσα? Μπράβο. Λέγομαι Χρήστος Κουρουνιώτης, ο πατέρας μου Γιάννης Κουρουνιώτης και ο παππούς μου Παναγιώτης Κουρουνιώτης. Εμένα με λένε Δημήτρη Καραλή, τον πατέρα μου Γιάννη Καραλή και τον παππού μου Κώστα Καραλή. Λέγε. Εμένα με λένε Αθανασία Τσουτσάνη, τον μπαμπά μου το λένε Γιάννη Τσουτσάνη και τον παππού μου το λένε Θόδωρο Σάρο. Ο πρώτος Δεδονικής Τερκίτσας. Με λόγια. Τρίο. Ο Νικόλας είναι ο πρώτος. Ο Θωμάς δεν ξέρει τι πάει. Και μες στη Βουλή να πάρει ένα κατόρι. Παρακαλώ κύριε, πώς λέγεσαι? Πώς λέγεσαι? Ρίγας Μπαρμπαλιάς. Δημήτρης. Δημήτρης Μπαρμπαλιάς. Δημήτρης. Για έγινε να προσταθώ. Και σε εμπορικό μια φορά στο σπίτι μας από κάτω. Τα μαλλιά χωρίς. Παρακαλάσει το. Καγιά Φαρουβένη Βλαχαντώνη. Βλαχαντώνη το πατρικό σου όνομα? Ναι. Τι συγγένεια έχεις με το Μουστακαλί?
Άντρας μου. Πώς λέγεται? Το Αθανασίου. Καγιάφα. Πώς λέγεσαι? Γεωργία Ταφυλοπούλου. Πατρικό σου? Καρδαρά. Ακριβώς. Ελένη Καγιάφα του Παναγιώτου. Διαφορά που θα έχουμε. Πώς λέγεσαι? Φρέντζος Γιώργος. Ποιανού Φρέντζου? Του Κωνσταντίνου. Του παπά. Του παπά. Πότε ήρθες? Σήμερα. Καλώς όρισες. Δεν μου λες πώς λέγεσαι? Εγώ είμαι η Στέλλα η Φατούρου. Φατούρου. Το παντρεμένο ή το πατρικό όνομα? Όχι, ο μπαμπάς μου Φοραδά. Φοραδά. Ναι, γεννήθηκα στο Χάιο, τώρα έχουμε το γιο στο Λοσάκι. Το Τάκη γυναίκα. Του Τάκη Φοραδά γυναίκα. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Εγώ είμαι γεννημένη στην Άξο. Λέγε Ιωάννου. Α, είναι αυτή. Α, λέγε. Α, τέτοια. Είναι... Πώς λέγεσαι? Ιωάννου. Το πατρικό σου όνομα? Μέρη, Φοραδά. Φοραδά. Μέρη, Αμερινίνη. Ευάγγελος Λαγός το πάνω, από τη Στεμνίτσα. Αυτό είναι. Από τη Στεμνίτσα. Μόνο από τη Στεμνίτσα. Σταυρούλα Καγιάφα του Ιωάννου. Δεν μου λες πώς λέγεσαι? Παναγιώτης, ο Ηλός. Ποιανού Ροηλού? Του Ανδρέα. Του Ανδρέα. Πόσο χρόνο είσαι? 20. Τι σπουδάζεις? Στη φιλοσοφική είμαι, στην Αθήνα. Μόλις έγραψες ένα ωραίο άρθρο στην Στενίτσα. Ναι. Πώς μου διέφυγες? Είμαι από τους αφανείς ήρωες. Αλλά ναι. Pablo, look up, please, like everybody else.
Δεν μου λες κύριε ποια οικογένεια είναι αυτή. Ποια οικογένεια, πώς λέγεσαι. Ποια είναι δίπλα σου. Ο άλλος. Και πού είσαστε τώρα. Στο σπίτι σας είσαστε. Ποιος το φτιάχνει αυτό το σπίτι. Ο Νίκος Οξύς το φτιάχνει. Μετά του προδρόμου και πάντων των Αγίων, ισοπιστεωτόκε, Δέσποινα και μύτικου νητρωτού, δεν ξεπαραπτήσεις, αραξίος ολικετών, είναι αμεσιτεύτη, είναι πολλά. Πας καλά, Ναι, ναι. Και συνέχεια. Τα απόγευμα στην πλατεία θα τα δείξει. Όχι τώρα,
Πολύτη! Καλημέρα. Γεια σας. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Εσύ Κία τώρα, από τις πολλές φορές έχεις ηγηθεί εσύ. Κύριε Νίκη. Όλη τη νύχτα το κάνετε. Εγώ 10:30 πήγα σπίτι. Κάνανε άλλο. Ποτέ. Άκουσα πολλές φορές.
Hi guys, hey, come this way, come this way, come this way. Κάγε το βίντεο με παίρνει τόσο. Σταμάτα τώρα. Παίρνω μόνο το πρόσωπο. Μόνο το πρόσωπο. Δεν μου λέτε σας παρακαλώ κυρία μου, πώς λέγεστε. Πώς λέγεστε, το όνομά σας παρακαλώ. Σοβαρά. Σταυρούλα, βρατή μου. Πώς ήταν το πατρικό σου όνομα. Βούλα Καραλή. Ο κύριος στα δεξιά σας ποιος είναι. Ο Χρήστος Καραλής. Κύριε Χρήστο, τι κάνετε. Επισκέπτεστε τη γενέτειρα σήμερα. Πόσο καιρό θα καθίσετε, 5-6 χρόνια, πόσο θα καθίσετε. Καμιά ώρα. Ο κύριος στα δεξιά σας ποιος είναι. Πόρια μου. Θωμάς Ιωαννίδης. Ιωαννίδης, από πού κατάγεστε. Από τον ομό Καστοριά. Τι συγγένεια έχετε με τον κύριο Καραλή εδώ πέρα. Είναι παππούς μου, γαμπρός από μια εγγονή. Ποια είναι η κυρία σας. Η Κατερίνα. Ποια είναι εδώ πέρα. Κατερίνα εδώ πέρα. Γεια σας κύριε Κατερίνα. Γεια σας. Πόσα παιδάκια έχετε. Ένα. Πού είναι το παιδάκι σας. Εκ δεξιών μου. Και πώς λέγεται. Δεν έχει βαφτιστεί. Δεν έχει βαφτιστεί, λέγεται Μπέμπης. Γεια σου Μπεμπούλη, Μπεμπά. Θα βάλετε Ευγενία μου είπες. Όχι, Ευαγγελία. Του κυρίου Καραλή. Γκάμπρος και πώς λέγεστε. Γιώργος Καρναβέζος. Γιώργος Καρναβέζος. Και από πού κατάγεστε. Από την Τρίπολη. Από την Τρίπολη. Ποια είναι η κυρία σας. Κυρία Καλλιόπη, κόρη του κυρίου Καραλή. Ποια είναι η κυρία Καλλιόπη εδώ πέρα. Να, εδώ η γιαγιούλα. Γεια σου κυρία Καλλιόπη. Την εγγόνα. Πόσα παιδιά έχεις Καλλιόπη. Έχω 5. 5, πώς λέγονται. 2 γαμπρούς, 7 και ένα εγγονάκι. Αυτός ο νεαρός εδώ πέρα είναι γιος σας. Ο τελευταίος γιος. Και πώς λέγεται. Γιάννης. Γιάννης Καρναβέζος. Αυτός είναι ο Γιάννης ο Καρναβέζος ο Λεβέντης. Ναι, βέβαια. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, Γιάννη, τι να πας, να ρωτήσεις τον Χρήστο, γιατί θέλει να μείνει εμάς για 2 μέρες. Ευχαρίστω. Δεν είναι καλά, έγινε τα κυρία τώρα. Δεν είναι καλά. Χρόνια πολλά, τι παγίσεις να τα κάνουμε. Άστα, έχετε στο πάρμα μου. Ένα πάρμα, δεν είναι καλά.
Δεν τα χαλάμε, γιατί δεν πάρουμε. Όχι, τέρμα. Άλλο. Πες αυτό. Όχι, άσε τώρα, άσε κυρίες τώρα, όχι μετά. Με τη συμμορία εκεί πέρα. Όλος. Και το... Βασίλη. Εσύ. Έγινε. Αλλά όχι, εγώ Το έχω δει. Το ποτάμι μου χορεύεται εκεί. Σαν το λάκας. Το αντίγραφο του αντιγράφου. Μάλιστα μου κάνει και παρατήρηση. Μου λέει όχι διαδικασία. Ούτε ο τόπος, ούτε ο άνθρωπος δεν επιτρέπει. Από το πρωί και μετά από ένα χρόνο παππούδι και κατάλαβα. Εδώ. Μαζεύεται κάποια του στην Αθήνα για τελεφώνει σε κόρες μια θέση. Την ταινία. Είναι φανατικός του ταβιού και αυτό. Α, εντάξει. Δεν υπάρχει σέβας. Παπά μου πάνω τίποτα. Παρακαλώ. Για από τα σμπάρα. Βαγγελία, μαμά τι θα πάρετε. Και ρίστε ο... Πέρε 3 ούζα. Δύο ούζα και μαμά μια πορτοκαλάδα. Τα δίνε σε πάει έτσι. Τίποτα, Θεό συγχωρέστονε. Τι μας έκανε αυτός, οι ανιψές μου και μας έφερε στο καμί και μας διάβασε. Στην απέναντι πλευρά που είναι το δάσος, στο μπακάλικο, στην κυρία... Απέναντι από τις είχε στάσει, είχε στάσει. Μπερδεύουμε σε ένα φουρνάρι που κουβόματα και πονήσαμε. Σε ένα ποτσάνι που φουρνάρι και παίρνει σαν φρέλα του παντόφου. Και πέφτω κάτω, δεν πήρα χαμπάρι.
Είχε το κομμάτι γκρεμότσι, είχε πλημμυρίσει το... Είχε στάσει και Μπερδεύουμε σε ένα φουρνάρι που του κόμματα που να λέγανε και πονίσανε. Σε ένα ποτσάνι του φουρνάρι και παίρνει σαν φρέλα του παντόφλου. Και πέφτω κάτω, δεν πήρα χαμπάρι. Είχε το κομμάτι γκρεμότσι, είχε πλημμυρίσει το...